Στην υπηρεσία των θαλάσσιων, ταξί προωθεί ο Δήμος Λεμεσού. Η ΙΔΙΑ αναζητά συμβούλους για την ετοιμασία τεχνοοικονομικής μελέτης βιωσιμότητας. Η υπηρεσία, σύμφωνα με τον Δήμαρχο της πόλης, θα περιλαμβάνει 12 στάσεις στο παραλιακό μέτωπο της Λεμεσού. Είναι μια υπηρεσία η οποία προβλέπει σε όλο το θαλάσσιο μέτωπο της ευρύτερης Λεμεσού, που μιλούμε για ένα μέτωπο που υπερβαίνει τα 20 χιλιόμετρα. Υπάρχει αυτή η υπηρεσία του θαλάσσιου ταξί, η οποία να αρχίζει από το λιμάνι και να καταλήγει μέχρι την τουριστική περιοχή του Αγίου Τίχωνα. Την ίδια ώρα τονίζει πως η υπηρεσία των θαλάσσιων ταξί πρέπει να στηριχτεί σε ιδιώτη επενδυτή. Τέτοιες υπηρεσίες δεν είναι υπηρεσίες που μπορούν να προσφερθούν εύκολα από τοπικές αυτοδιοίκησεις. Άρα μέσα από ένα ιδιώτη επενδυτή, εάν και εφόσον υπάρχουν οι προϋποθέσεις για να είναι βιώσιμη αυτή η υπηρεσία στη Λεμεσό, θα μπορούσε να γίνει μια διευθέτηση με ένα συμβόλαιο BOT ή κάποιου άλλου είδους συμβόλαιο, ούτως ώστε ο Δήμος να βάλει τις υποδομές. Η ιδέα στοχεύει στο να επιληθεί μέρος του κυκλοφοριακού προβλήματος που αντιμετωπίζει Λεμεσός. Η Λεμεσός έχει όντως ένα πρόβλημα κυκλοφοριακό, κυρίως στο παραλιακό μέτωπο και στο κέντρο της πόλης, και οι λύσεις σε αυτά τα προβλήματα σύνδεση δεν είναι μόνο σήμαντες. Δεν μπορεί δηλαδή να λύσει ένα πρόβλημα κυκλοφοριακής συμφόρησης, αν θέλετε, μέσα από τη δημιουργία απλά χωρών στάθμευσης ή τη δημιουργία περισσότερων δρόμων. Χρειάζονται προσεγγίσεις που να αξιοποιούν και εναλλακτικούς τρόπους διακίνησης. Η τεχνοοικονομική μελέτη αναμένεται να είναι έτοιμη σε λίγους μήνες.